Γεια σας παιδιά, Αγκαζιάς 2000 εδώ. Θα σας δείξω τα αποσμητικά μου. Είναι αυτό το πρώτο. Το είχα πάρει στα 2,5 ευρώ. Θα σας δείξω τα επόμενα. Αυτά εδώ τα δύο. Τώρα αυτά τα διαφημίζουν και στην τηλεόραση. Τα είχα πάρει 2,60 από το σούπερ μάρκετ. Από το ΣΥΝΚΑ ήταν 1 συν 1 δώρο. Αυτήν εδώ την κολόνα μου την έχει πάρει ο πατέρας μου στα γενέθλιά μου και έκανε 35 ευρώ. Μετά αυτήν εδώ την είχα πάρει εγώ από ένα μαγαζί στα Χανιά, μαζί και αυτήν εδώ πέρα. Αυτήν μαζί με αυτήν εδώ, οι 2,70 ευρώ. Όπως βλέπετε κάποιες μου έχουν τελειώσει.